got a suit? And suit up. Suit up! Yes! Ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα που σχεδόν πάντα είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τους σούπερ ήρωες είναι φυσικά οι στολές τους. Παλαιότερα, στην ιστοσελίδα του Heroes for a Day και αργότερα από τη σελίδα μας στο Facebook, ήταν ένα θέμα με το οποίο θα ασχολιόμουν διεξοδικά, ειδικά αν η στολή του ήρωα μου άρεσε. Νομίζω είναι καιρός να το κάνω και από το YouTube, because why not? Η πρώτη στολή με την οποία θα ασχοληθούμε στη νέα σειρά βίντεο με τίτλο Heroes Suit Up είναι, μιας και αποκαλύφθηκε πρόσφατα, η νέα στολή του Superman από την επερχόμενη τηλεοπτική σειρά Superman and Lois. Σίγουρα μου αρέσει η στολή. Βασικά είναι μια ωραία γκίκη προσμονή όταν ο ήρωας θα αποκτήσει καινούργια φορεσιά. Περίμενα τον Flash για 3 σεζόν να ανανεώσει την καρταρόπα του, οπότε μιλάω από εμπειρία. Λοιπόν, μην ξεφεύγω, focus στον μπλε πρόσκοπο. Το κύριος bodysuit φαίνεται το ίδιο. Δεν ξέρω αν ο τόνος του μπλε χρώματος είναι ακριβώς ο ίδιος λόγω του φωτισμού, αλλά λογικά δεν έχει αλλάξει κάτι ιδιαίτερα. Οι ραφές επίσης είναι ίδιες, κάτι που εκτιμούσαμε και στην αρχική στολή του, αλλά τώρα που έχει μικρότερο έμβλημα, οι ραφές στο σώμα τονίζονται καλύτερα. Από εκεί και πέρα αρχίζουν οι αλλαγές. Αρχικά τα μανίκια φαίνονται ελαφρώς ασύμμετρα στον καρπό, κάτι που φαίνεται πολύ ωραίο στην επίσημη prom φωτογραφία, αλλά μπορεί και να μην το προσέξουμε καν μέσα στα επεισόδια. Επίσης, το κολάρο στο λαιμό έχει γίνει πιο κλειστό και πλέον η κάπα μπαίνει μέσα από το κολάρο, απαλήφοντας τα χρυσά clips που τη συνέδεαν με τη στολή. Η ίδια η κάπα επίσης φαίνεται πιο υφασμάτινη. Αυτό το λέω με μια επιφύλαξη, το οποίο φαντάζομαι είναι πιο θετικό για τον Tyler Hoechlin και τους κασκαντέρ του, καθώς θα είναι λιγότερο βαριά από την δερμάτινη κάπα που είχε μέχρι τώρα. Αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να προσέξουμε είναι το physique του Superman, καθώς η στολή φαίνεται να είναι πιο φουσκωτή στους μυς. Συνήθως, οι skin tight στολές τέτοιου είδους δεν επιτρέπουν στους μυς να διαφαίνονται όπως τα κόμιξ. Και από τη στιγμή που ο Superman είναι powerhouse, αυτή η Man of Steel αισθητική στη στολή είναι πολύ θετική αναβάθμιση. Συνεχίζω με το εικόσιμο του House L στο στήθος. Είναι ωραίο που το μίκριναν. Θα μπορούσε να μην το έχουν μικρύνει τόσο, αλλά δεν μας πειράζει. Αυτό που θεωρώ ότι έπρεπε να είχε προσεχθεί είναι να μην έχει την ίδια φωλιδωτή υφή που έχει το ύφασμα της στολής. Αν ίσως του είχαν μια πιο λία υφή και σε συνδυασμό με το λίγο πιο έντονο κόκκινο και κίτρινο που φαίνεται ότι έχει, θα ξεχώριζε καλύτερα στα μάτια του θεατή, ειδικά του geek. Κακά τα ψέματα, το 3D έμβλημα του Brandon Routh παραμένει το καλύτερο σχεδόν 15 χρόνια μετά. Και φτάνω στη ζώνη. Το καλύτερο κομμάτι της στολής. Φαίνεται πιο μεταλλική, με τα μπροστινά της άκρα να έχουν μια κλίση προς τα κάτω, καταλήγοντας σε μια πεντάγωνη πόρπη. Η επιρροή του New 52 εδώ βγάζει μάτι και είναι χάρμα. Είναι λιγότερο φαρδιά και πιο streamlined από την προηγούμενη, ενώ φαίνεται πως και εδώ το χρώμα είναι πιο έντονο κόκκινο, σε σχέση με τη γενικότερη τάση της παραγωγής του Arrowverse να χρησιμοποιεί πιο μπορντό αποχρώσεις. Και μόνο για τη ζώνη δηλαδή, η στολή αξίζει. Τέλος, έχουμε το μόνο αρνητικό κατ' εμέ, το οποίο είναι οι μπότες. Είναι πιο κοντές από τις προηγούμενες και δεν μου κάθονται καλά στο μάτι. Σύμφωνα με τη σχεδιάστρια της στολής Laura Jean Shannon, οι μπότες είναι αθλητικά εμπνευσμένες. Και εδώ είναι το θέμα μου. Ο Σούπερμαν δεν είναι αθλητής, είναι υπερήρωας. Οι μπότες του πρέπει να είναι υπερηρωικές, όχι αθλητικές. Σίγουρα με ένα λιγότερο χοντρό υλικό, η κίνηση στα πόδια θα είναι πολύ πιο άνετη, δεν τίθεται θέμα. Αλλά γιατί να μικρύνει το ύψος τους? Οι προηγούμενες μπότες έδειχναν τέλειες και ξεχώριζαν με τη διαφορετική υφή τους σε σχέση με το bodysuit. Ίσως να μπορούσε να γίνει και κάτι ανάλογο με τις καινούργιες. Δεν είμαι εγώ σχεδιαστής βέβαια, οπότε δεν είναι η θέση μου να κράζω. Στο σύνολό της όμως είναι μια φανταστική στολή που συνδυάζει πιο κλασικά χαρακτηριστικά με στοιχεία New 52 και λογικά θα ικανοποιήσει πολλούς fans. Δεν νομίζω να δούμε στοιχεία νανοτεχνολογίας όπως τη δεύτερη στολή της Supergirl, αλλά πόσο τέλειο θα ήταν. Λογικά θα παραμείνουν με το κλασικό έμβλημα που ξεπροβάλλει μέσα από το πουκάμισο, γιατί προφανώς ο Clark Kent χαλάει όλο του το μισθό σε κουμπιά και κλωστές. Αυτά και με τη νέα στολή του Tyler Hoechlin, που ήρθε για να μείνει και όχι για μερικές guest εμφανίσεις. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να μας ακολουθήσετε στο Facebook, να μας πείτε τη γνώμη σας στα σχόλια και να βλέπετε και τα βίντεο μας στο monkeybros.gr. Αν σας αρέσει η φωνή μου και θέλετε να με ακούτε να φυγούμε top 10 από κόμικ, ταινίες και pop κουλτούρα, επισκεφτείτε το nerdpop.gr. Τα λέμε την επόμενη φορά. The Heroic continues.